Εάν θέλετε να μάθετε πώς να φτιάξετε μια επαγγελματική σελίδα στο Facebook, πώς να τη διατηρήσετε και να τη διαφημίσετε με επιτυχία, τότε μπορείτε να παρακολουθήσετε το μαγνητοσκοπημένο σεμινάριο Facebook for Business από την Ebit of Greece. Το μαγνητοσκοπημένο σεμινάριο είναι διάρκειας 1,5 ώρας. Σας στέλνουμε ένα link, κατεβάζετε το σεμινάριο στον υπολογιστή σας και μπορείτε να το παρακολουθήσετε όπου, όποτε και όσες φορές θέλετε, χωρίς καν να είσαστε συνδεδεμένοι στο ίντερνετ. Ας δούμε πολύ ενδεικτικά τα περιεχόμενα του σεμιναρίου. Στο σεμινάριο λοιπόν θα δούμε τη διαφορά ανάμεσα σε μια επαγγελματική σελίδα και σε ένα group και τι ενδείκνυται να κάνει μια επιχείρηση που θέλει να προβάλλει τις υπηρεσίες ή τα προϊόντα της στο Facebook. Θα μιλήσουμε για το πώς φτιάχνουμε μια επαγγελματική σελίδα. Θα μιλήσουμε για τα μυστικά της φωτογραφίας του προφίλ και της cover photo. Ειδικά η cover photo είναι ένας πολύτιμος διαφημιστικός χώρος για μια επιχείρηση στο Facebook. Στη συνέχεια θα δούμε τρόπους για να αυξήσουμε τα likes στη σελίδα μας χωρίς να πληρώσουμε το Facebook. Το να τρέξουμε ένα πετυχημένο διαγωνισμό, για παράδειγμα, είναι ένας από αυτούς τους τρόπους. Θα μιλήσουμε πολύ αναλυτικά για το πώς κάνουμε μια πετυχημένη διαφήμιση στο Facebook, καθώς το Facebook μας δίνει πάρα πολλούς και διαφορετικούς τρόπους διαφήμισης. Η διαφήμιση στο Facebook είναι ξεκάθαρα η πιο φθηνή διαφήμιση στο διαδίκτυο και η πιο στοχευμένη, καθώς μπορούμε να στοχεύσουμε ακριβώς το κοινό που μας ενδιαφέρει, βάσει φύλου, ηλικίας, τόπου κατοικίας, οικογενειακής κατάστασης και ενδιαφερόντων. Θα δούμε πώς μπορούμε να μελετήσουμε τα στατιστικά των διαφημίσεων για να παίρνουμε πολύτιμο feedback για τις διαφημίσεις μας, για το τι δούλεψε και το τι όχι. Θα δούμε διάφορα tips έτσι ώστε να κάνουμε τη σελίδα μας πιο ευχάριστη για τους χρήστες. Θα δούμε πώς μπορούμε να διαβάσουμε τα Facebook Insights, ένα πολύτιμο εργαλείο, το οποίο διαθέτει το Facebook μόνο για τις επαγγελματικές σελίδες. Μας δίνει πολύτιμες πληροφορίες για τους fans της σελίδας μας. Για παράδειγμα, μπορούμε να ξέρουμε ποια ώρα της ημέρας είναι οι περισσότεροι fans της σελίδας μας online, έτσι ώστε να ποστάρουμε εκείνες τις ώρες. Θα μιλήσουμε για τη σημασία του σωστού περιεχομένου μιας σελίδας, για το crisis management, τι κάνουμε δηλαδή, αν κάποιος ποστάρει στη σελίδα μας ένα αρνητικό ή ένα κακόβουλο σχόλιο. Τέλος, θα ήθελα να απαντήσω στην ερώτηση που μου κάνουν οι περισσότεροι από τους πελάτες μου, όπως επίσης και οι περισσότεροι συμμετέχοντες στα σεμινάρια στην αρχή. Γιατί να έχει κάποιος μια επαγγελματική σελίδα στο Facebook? Η απάντηση είναι απλή. Γιατί στο Facebook βρίσκονται όλοι οι καταναλωτές. Στο Facebook βρίσκονται περισσότεροι από 4.600.000 Έλληνες χρήστες, καθώς και περισσότεροι από 1 δισεκατομμύριο χρήστες παγκοσμίως. Εάν ενδιαφέρεστε να παρακολουθήσετε το μαγνητοσκοπημένο σεμινάριο Facebook for Business, επικοινωνήστε με την Ebit of Greece.